περνούν πολύ μιζέρικα τα νιάτα μας τα έρμα, αλλά άνοιξε το βήμα σου να φτάσουμε στο τέρμα. Άνοιξε το βήμα σου να φτάσουμε στο τέρμα. Τρακατρούν κι αν βρούμε θέση θα στρωθείς και θα σ' αρέσει. Τρακατρούν κι αν βρούμε θέση λίγο απάνω σου θα γύρω, γιατί έχω γίνει θέση. Εμείς μετράμε, πηγαίνουμε και άλλοι με τα ξαρές. Για μας τα δόρτια κι οι διπλές και για άλλους οι εξαρές. Για μας τα δόρτια κι οι διπλές και για άλλους οι εξαρές. Τρακατρούν το καμπανάκι, τρακατρούν με στο βραδάκι. Τρακατρούν το καμπανάκι, αχ τι κρίμα που ναι να σε, να σε τόσο φτωχαδάκι. Το λοιπόν ποδαράτα και φτάσανε απάνω στις καλές γειτονιές, κολονάκι να πούμε. Πήγαινε, ερχόταν ο κόσμος και μύριζανε κυρία μαϊντανό σε μπουκάλι, μεγάλη δουλειά. Και ψωνίζανε κάτι πακετάρες και φοράγανε μήνια νεαρέ και τρέχανε κάτι αυτοκίνητα μέγλες με παιδιά μέσα. Κοίτα ρε πώς ζουνε οι άνθρωποι, όχι σαν εμάς τα κορόιδα. Σου λέω κήπος δηλαδή, που αντίς λουλούδι και τσουκνίδα είχε κόσμο καλών και βαλμένων. Για μια στιγμή ο Κυριάκος έπιασε το Βαγγέλα. Του μίλησε σιγά, του μπεκίσα. Κόψε. Ε, η αχαμνή. Ναι, έχει σκυλάκι. Ε, τι θα έχει να πούμε η γυναίκα, λαγό δεμένο με το λουρί. Ήταν ένα σκυλάκι ωραίο, ζουμπουρλό, ίδιο πάστα τρούφα. Και λοιπόν ο Κυριάκος κοίταξε το Βαγγέλα. Αμάν αδερφάκι, όταν σου φτιάξανε την κεφάλα με κόντρα πλακέ, δεν βάζανε μέσα και λίγο υλικό. Τον πήρε και παράμερα και ρίξανε πέντε κουβέντες σιγανές ταφίσχες. Κατάλαβες ρε. Ναι γεια. Θα τα καταφέρουμε ρε. Ναι γεια. Η αχαμνή κυρία με την τρούφα μπήκε σε ένα μπακάλικο. Κάθισε και έλεγε τον μπακάλι καταλαβίστικες κουβέντες. Μπρικ, φουάγκρα, τέτοια. Τι να τα αναράγει. Και το σκυλάκι μύριζε. Σήκωνε το πισινό ποδαράκι του, κατούρισε ένα τσουβάλι με ρύζι γλασέ. Και η αχαμνή το μάλωσε. Ντούλι! Αλλά ο μπακάλις γέλασε. Δεν πειράζει. Καθώς δεν βαριέσαι, θα το τρώγανε και το κατουρημένο το ρύζι. Και ύστερα το σκυλάκι έκανε προς την πόρτα να πούμε και η μαντάμ μέσα πλέον το λογαριασμό με χιλιάρικο καφετί, λόγω τιμής. Και μετά κοίταξε. Ντούλι! Αλλά δεν τον είδε τον Ντούλι. Πού πήγε? Τα βάλε και με τον μπακάλι. Δεν προσέχατε? Παρδόν, είπε ο μπακάλις. Αλλά εγώ πουλάω εδώ δημαπικιακά, δεν φυλάω σκυλιά. Αναστατώθηκε το κολονάκι. Ντούλι, ντούλι. Κάμποσες που είχαν γνωριμία μαζί του κλαίγανε κιόλας. Το τσαμένο. Κάνα δύο δραματικοί, κάνανε και μακάβρια. Μπας και το κόψε κανένα αυτοκίνητο. Μπα, θα του βρίσκανε τα αρέστα. Ένας πρόστιχος, μα το Θεό, είπε και κακή κουβέντα. Σερνικό ήτανε. Μάλιστα. Θα είδε καμιά σκυλίτσα. Η αχαμνή πειράχτηκε. «Σας παρακαλώ, ο Ντούλης δεν κάνει τέτοια». Μέχρι που το έπανε και σε έναν πόλισμαν. «Λυπούμεθα, κυρία μου, αλλά η αρμοδιότητα μας δεν επεκτείνεται εις την σκυλοταξίαν». «Πουθενά ο Ντούλης». Ήταν ένα κουταβάκι, ένα δέσποτο σκυλάκι, μια Δευτέρα στην πλατεία Αμερικής.
που δεν το υιοθέτησε κανείς. Ήταν μια μικρή αγάπη, φοβισμένη τελικάτη, που την άγγιξες μονάχα ένα λεπτό. Προσπέρασα κι εγώ. Αν δεν ήταν λάθος μέρα, αν δεν ήταν Δευτέρα, αν δεν ήταν η πλατεία Αμερική. Μπορεί και να αγαπιόμασταν εμείς, κι αν δεν σε πιάνε φανάρι, να γινόμασταν ζευγάρι και να κάναμε πολλά πολλά παιδιά. Μα δεν έχει σημασία τώρα πια. Όμως μη ζητάς συγγνώμη, δεν αξίζει ούτε να το συζητάς. Ήταν κάτι που δεν έκανε για μας. Ήταν ένα κουταβάκι, ένα δέσποτο σκυλάκι, μια Δευτέρα στην πλατεία Αμερικής. Ο Ντούλης ήταν στο καφενείο οι δυο φίλοι. Του είχαν βάλει και παπάρα μεγάλα, αλλά δεν άγγιζε. Μάλιστα, αυτός που είχε αγοράσει το μερτικό του ενός φίλου, ο άλλος είχε αποθάνει, πήγε να του χώσει κλωτσά. Φάε ρε, κερατόσκυλο. Ο Ντούλης έκλαιγε. Τώρα τι κάνουμε, είπε ο Βαγγέλας. Θέλουμε και γάλα να ταΐζουμε τον κοπρίτη. Τι με έβαλες και τον έκλεψα. Χαμογέλασε ο Κυριάκος. Έχω δει κορόιδα. Αλλά σαν και σένα νούμερο 8, πρώτη φορά ρε Βαγγέλα. Μα, μάξεις. Και λοιπόν, την άλλη μέρα, νηστικός ο Ντούλης, έγραφε στην εφημερίδα. Απολέστηκίον μικρός, αρήν, ακούον εις όνομα Ντούλης. Πας δυνάμενος να δώσει πληροφορίας, κλπ. Κλπ. Αμυφθήσετε με δραχμάς 2.000. Ο Κυριάκος χτύπησε το κουδούνι. Ο Ντούλης γάβγησε. Η αχαμνή γάβγησε χειρότερα. «Αχ, να ο Ντούλης, αγάπη μου, μωρό μου!» Ύστερα γύρισε στον Κυριάκο. «Πού τον βρήκατε?» «Εδώ, παραπάνω, αλλοπεκής». «Μωρό μου», είπε και την παραμύθα του ο Κυριάκος. Τον είδε και κατάλαβε τι σοηλίσκυλος είναι. Είχε τα χάλια του. Τον λυπήθηκε. Καθώς αυτό είναι το «αγαπάτε τα ζώα», έτσι. Συγκινήθηκε η αχαμνή. «Είστε ανώτερος άνθρωπος. Να σας προσφέρω κάτι. Τι θα πάρετε?» «Να πάρω τα 2.000. «Ναι, φυσικά. Δηλαδή, όχι ότι... Αλλά ναι, διότι... Χάσαμε το μεροκάμα, το λόγο μικρός». Του τα μέτρησε. «Ευχαριστώ. Πέρι καλό». Και χαμογέλασε. Σχεδόν έκλαιγε η αχαμνή. «Ο Ντούλης μου, χαριτωμένο». Μάλιστα στην πόρτα του σφίξε και το χέρι. «Αν ξέρατε, αν ξέρατε». «Πώς, έλαδα, λες και δεν ήξερε ο Κυριάκος, έλαδα, αυτή αν ξέρατε». Προχθές ο σκυλός μου ο Μπλακ μου έφαγε μια πολυθρόνα. Τον έδωσα λοιπόν κι εγώ σε ένα γνωστό μου κυνηγό κάπου κοντά στο Μαραθώνα.
με δέσαι και μη μου λες πάνω σκυλάκι να αγαπήσω. Τον έκλεισε να κοιμηθεί σε ένα σειρματινό κλουβί, όμως ο Βλάκ γύρισε πίσω. Γύρισε μια νύχτα που έβρεχε πολύ, εδώ σε μένα την κυρά του. Ίσως η αγάπη να είναι ένα σκυλί που κουνάει ακόμα την ουρά του. Στη γωνιά ο Βαγγέλας. Πιάσε πεντακόκια. Γιατί όχι τα μισά? Ποιος είναι το μυαλό, ρε? Το μυαλό πληρώνεται. Σωστά. Τώρα, μέχρι να έρθουν τα αμερικάνικα, δεν έχει μείνει σκύλος για σκύλος στις καλές γειτονιές. Αγαπάτε τα ζώα, έτσι. Μη βάζεις το χέρι στο κλουβί, γιατί ο γορίλας είναι εκεί. Στα μάτια σε κοιτάει, σου γελάει, μην το πιστεύεις, θα σε φάει. Και κρεβάτι να ξαποστάσεις, μη δίνεις βάση, άλλαξε στάση. Το παίζει θύμα, θα σε βιάσει. Ήρθε από χώρα μακρινή, ξέρει και αριθμητική. Φοράει κοντομάνικα, έχει και μια μάνικα, τι άλλο θέλει στη ζωή. Έλα γοριλάκι, πήδα το ματράκι, πιάσε μ' απ' το χέρι, πάρε μ' αγκαλιά. Έλα γοριλάκι, πήσα το ματάκι, σβήσε με τη μάνικα όλη τη φωτιά. Έχω παρεθεί να δίνω εξηγήσεις και να τρέχω στο ψυχίατρο για λύσεις. Να πήγω μες σε αυτό το κόσμο το βλαμμένο και εσύ να με έχεις παραπεταμένο. Εδώ που μένεις είναι ζούλα, πολιτισμένη μα κακούργα. Γι' αυτό λοιπόν κι εγώ τρέχω στο κλουβί, σ' αυτό το αυγάλτο παιδί. Έλα γοριλάκι, πήδα το ματράκι, πιάσε με το χέρι, πάρε μ' αγκαλιά. Έλα γοριλάκι, πήδα το ματράκι, σβήσε με τη μάνικα όλη τη φωτιά. Πιάσε μ' το χέρι, πάρε μ' αγκαλιά. Έλα γοριλάκι, δίδα το ματράκι, σβήσε με τη μάνικα μάνικα όλη τη φωτιά. Έλα γοριλάκι, δίδα το ματράκι, πιάσε μ' το χέρι, πάρε μ' αγκαλιά. Από τη συλλογή διηγηματιών «Τα παλιόπαιδα τα τίθασα» του Νίκου Τσιφόρου, «Αγαπάτε τα ζώα». Ταχυδράματα. Στο μικρόφωνο ο Γιώργος Πιτροπογιαννάκης.